για τις πολύ σοβαρές εξελίξεις που γίνονται στη γειτονιά μας, στην περιοχή μας και μας αφορούν βέβαια. Όπως είπα στην αρχή, όλη αυτή η γεωγραφική περιοχή που ξεκινάει από την Ουκρανία, Κάφκασο, Μαύρη Θάλασσα, Αιγαίο, Τουρκία, Ανατολική Μεσόγειο, Μέση και Αιγής Ανατολή, Αραβική Χερσόνησο μέχρι Περσικό κόλπο, όλη αυτή η περιοχή, για να μην προσέχει τη Λιβύη βέβαια, ακτές της Βορείου Αφρικής, σας το πω καλύτερα, είναι μια γεωγραφική περιοχή όπου κυριολεκτικά φλέγεται. Έχουμε τρομερά προβλήματα. Ακούσαμε τις τοποθετήσεις που έκανε πριν από λίγο ο κύριος Δρούγος και ο κύριος Άλλο Μπέιντ, και τώρα θα ακούσουμε τον στρατηγό, τον Γιάννη Μπατζόη, ο οποίος έχει το λόγο και την άνεση να αναπτύξει τα επιχειρηματά του, τα οποία θα ακούσουμε με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Και φυσικά μετά την τοποθέτηση και του στρατηγού, οι φίλοι τηλεθεατές μπορούν να επικοινωνούν με το 211 18 60 001 για τις δικές τους ερωτήσεις. Σας ακούμε. Καταρχήν, να ξεκινήσω και εγώ όπως ο Ομπάμα που έδωσε συγχαρητήρια στην εθνική ομάδα της χώρας του πέρασε το 16, συγχαρητήρια στην εθνική Ελλάδος και ελπίζω να μας πάει στις 8. Λοιπόν, θα μας πάει, εγώ το πιστεύω. Δεν πιστεύω θα μας πάει, το πιστεύω. Δηλαδή η Κωνσταντίνα είναι του χεριού μας. Αλλά, έτσι πιστεύω και εγώ και θα προκριθώ. Θα αλλάζει βέβαια, δεν πιστεύω, αλλά δεν πειράζει. Και στο 16 δεν πίστευε, έλεγε 3 ήττες θα κάνουμε, αλλά. Επειδή έχει διεθνοποιηθεί το θέμα και μιλάμε για διεθνείς σχέσεις. Ακριβώς, και αυτό είναι διεθνείς σχέσεις. Το διεθνές ποδόσφαιρο. Λοιπόν, εγώ θέλω να ξεκινήσω. Πολλοί είπαν, φρυντιαστήκαν, τι είναι αυτό το πράγμα, η ΙΣΙΛ ή η ΚΙΛ στα ελληνικά, Ισλαμικό κράτος για το Ιράκ και το Λεβάντε. Το Λεβάντε είναι η Συρία, όσοι δεν ξέρουν. Ναι. Λοιπόν, πώς εμφανίστηκε, τι έκανε, τι στρατό έχει, πώς έφτασε έξω από τη Βαγδάτη κλπ. Αν τα πάρω από την αρχή θα καταλάβουμε τι ακριβώς γίνεται. Αυτό που έχουν καταλάβει τώρα αυτοί και οι Πεσμαργκά, δηλαδή στο βορρά, δηλαδή οι Κούρδοι, ακριβώς, αυτό θα είναι. Αυτό που θα δούμε αύριο, δηλαδή το σουνιτικό κράτος στο Ιράκ, το Κουρδιστάν επάνω και το σιητικό κράτος στο νότο. Είναι ο σχεδιασμός που είχαν κάνει οι Αμερικάνοι πριν από πολλά χρόνια, πριν από το 2006 κλπ. Τώρα αρχίζει να εμφανίζεται. Ενώ φάνηκε ότι είχαν εγκαταλείψει, εντούτοις δεν. Να δείξω στο αυτό, να δούμε πώς είναι η περιοχή. Μπορούμε να δούμε. Ναι. Αυτό που βλέπουμε εδώ είναι ότι έχουν επιτύχει μέχρι τώρα. Κράτησε το λίγο για να έχουμε ο καμεραμάν, ο Νίκος, που είναι από τους καλύτερους καμεραμάν της Ελλάδας. Θα εστιάσει τώρα εκεί και θα το δείξει εδώ. Θα δει εκεί, σε αυτή τη ναι. Αυτό λοιπόν, ακριβώς. Εκεί. Αυτό το καφέ χρώμα είναι το Σουνιστάν, να το πούμε. Το συνδικό κράτος του Ιράκ που θα γίνει. Βέβαια μπορεί να κάνουν κάποιες αλλαγές κλπ. Αλλά στο περίπου. Θα δείξω μετά ένα χάρτη που είναι τους αγωγούς που περνάνε από εκεί, τι ελέγχουν, γιατί όλη η υπόθεση είναι πετρέλαιο. Και στο βόρειο πάνω τμήμα είναι το Κουρδιστάν που θα γίνει, δεν φαίνεται. Ας προχωρήσουμε λοιπόν να δούμε από την αρχή τι ακριβώς συνέβη, τι είναι αυτό το ΙΚΙΛ. Λοιπόν, όλα ξεκίνησε πριν από 4 χρόνια. Το 2010, μάλιστα 16 Μαΐου του 2010, οι Αμερικανοί απελευθέρωσαν από τις φυλακές του Γκουαντανάμου ένα παλικάρι. Τον Αμπού Μπάκρ Αλ Μπαγκαρντί. Λίγο τα ονόματα. Μπαγκαρντί. Λοιπόν, αυτός ο τύπος, τον οποίο τον απελευθερώσαν έτσι, δεν απελευθερώνουν συνήθως αυτούς που κατηγορούνται για τρομοκρατία οι Αμερικάνοι, αυτός είναι ο αρχηγός επί του εδάφους του ΙΚΙΛ σήμερα. Αυτός λοιπόν πήγε στη Συρία, ονομάστηκε Εμμύρης, στο Ιράκ, ονομάστηκε Εμμύρης, σχημάτισε ένα στρατό, ενώθηκε. Πήγε στη Συρία για να πολεμήσει, ενώθηκε το 2012 κάτω από τη σκέπη της Αλ-Κάιντα με την Αλ-Νούσρα και ξαφνικά το Μάιο του 2012 η Αλ-Νούσρα είναι η οργάνωση για το λαό της Συρίας, στα ελληνικά να το πούμε, η Αλ-Νούσρα, και είναι παρακλάδι της Αλ-Κάιντα. Είναι από τις πιο ακραίες εξτρεμιστικές οργανώσεις, έτσι. Λοιπόν, πολεμήσανε, είδανε ότι ο στόχος της Αλ-Κάιντα για μια διεθνή Ισλαμική επανάσταση είναι ανέφικτος, ενώ εφικτός είναι ο στόχος της δημιουργίας ενός σουνιτικού κράτους στο Ιράκ. Αποσχίστηκε λοιπόν το ΙΚΙΛ, αυτό φεύγει από την Αλ-Νούσρα και πηγαίνει στη Συρία, οργανώνεται, και αυτό έγινε πρόσφατα τώρα, δηλαδή το Μάιο του 2014. Και ξαφνικά τον Ιούνιο είδαμε να επιτίθεται και να διαλύει τον διαλυμένο στρατό του Ιράκ, σε συνεννόηση βέβαια με τους Κούρδους, οι οποίοι πήρανε αυτό που είχαν σχεδιάσει οι Αμερικάνοι να πάρουν και το οποίο θα γίνει το Κουρδιστάν, το οποίο αναφέρατε προηγουμένως.
όταν μπήκα στη Μοσούλη, θα μου πείτε πού τους βρήκανε. Λένε ότι είναι 20.000 στρατιώτες. Στην πραγματικότητα, σύμφωνα με τον Τιερί Μεϊσάν, που έναν Γάλλο πρώην διπλωμάτη και μεγάλο συγγραφέα κλπ. Που ζει στην περιοχή, είναι γύρω στους 60.000. Πού τους βρήκαν αυτούς? Έχουν στρατολογήσει πάρα πολλούς από τότε που είναι στη Συρία και μεταξύ αυτών είναι πάρα πολλοί μισθοφόροι από διάφορα ευρωπαϊκά κράτη και φυσικά οι ηγεσίες τους, οι ηγείτορές τους είναι Αμερικανοί, Γάλλοι και Σαουδάραβες αξιωματικοί. Αυτοί πληρώνονται κανονικά σαν μισθοφόρους. Πού τα βρίσκουν τα λεφτά? Σαουδική Αραβία, θα διαφωνήσω. Πληρώνει η Σαουδική Αραβία. Δηλαδή, τώρα λες το εξής, ότι υπάρχουν μάλλον τα νήματα κινούν και οδηγούν τον αντικαθεστωτικό, τον αντιάσαντ στρατό, ναι, τον απελευθερωτικό στρατό της Συρίας, όπως είναι επίσημα, ναι, Γάλλοι και Αμερικανοί αξιωματικοί. Μα αυτό το έχουν αναφέρει. Αν θυμάστε, πριν από 2 μήνες, 3, η ΙΚΙΛ έκανε μια κίνηση, ας πούμε, ορεοποίησής του και απελευθέρωσε κάποιους εχμαλώτους που είχε, Αμερικανούς, Γάλλους κλπ. Λοιπόν, αυτοί βγήκαν και είπαν ότι οι γείτονές τους είναι Γάλλοι και Αμερικανοί και Σαουδάραβες αξιωματικοί. Μετά από λίγο καιρό ανακαλέσανε, γιατί απειληθήκανε. Λοιπόν, αλλά το είπαν στην αρχή αυτό. Λοιπόν, εγώ δεν έχω κανένα λόγο να τους πιστέψω, αφού αυτοί τους είχαν φυλακισμένους. Τώρα, σας είπα ότι στο έδαφος επικεφαλής είναι ο Μαγντάντι. Λοιπόν, αλλά ο πραγματικός αρχηγός είναι ο Αμπτούλ Ραχμάν Αλ-Φεϊζάλ, αδερφός του πρίγκιπας και αυτός, όχι πρίγκιπας είναι και στη Σαουδική Αραβία, αδερφός του πρίγκιπα Σαούντ Αλ-Φεϊζάλ, υπουργός εξωτερικών από 39 χρόνια της Σαουδικής Αραβίας. Λοιπόν, και του πρίγκιπα Τούρκ Αλ-Φεϊζάλ, πρώην διευθυντή της μυστικής υπηρεσίας και σημερινό πρεσβευτή της Σαουδικής Αραβίας στην Ουάσιγκτον και το Λονδίνο. Και τα δύο μαζί. Ένας είναι. Λοιπόν, αυτή είναι η πραγματική αρχή. Η Σαούντ, η Φεϊζάλ, συγγνώμη, η Φεϊζάλ είναι. Στο έδαφος είναι ο Μαγντάντι. Τώρα, όταν μπήκα στη Μοσούλη, που βρίσκουν τα λεφτά, είπαμε Σαουδική Αραβία. Τα πετρέλαια που ανέφερε δεν θυμάμαι το όνομά σας. Ο κύριος Αλομπέιτ. Λοιπόν, τα πετρέλαια που είχαν από τη Συρία, που είχαν καταλάβει και με την ανοχή των Αμερικανών, και ενώ με την ανοχή, διότι δεν υπάρχει περίπτωση να κάνεις λαθρεμπόριο ή να πάρεις πετρέλαιο και να το δώσεις αν δεν σου επιτρέψουν οι Αμερικάνοι. Οι Λίβοι, όπως σας είπα πριν, μας προσπάθησαν στη Βεγγάζη ένα πλοίο. Πήγαν αυτό και το σταμάτησε το ναυτικό των ΗΠΑ. Λέει πίσω, μετά από με τον έλεγχο το δικό μας. Λοιπόν, όταν μπήκα στη Μοσούλη πριν από κανένα 2 εβδομάδες, πήγανε και πήραν από τα ταμεία, σας πω ακριβώς το ποσό, από τις τράπεζες. Λοιπόν, στη Μοσούλη, από το ταμείο του Υπουργείου Οικονομικών της Περιφέρειας Νινεβή, που θα γίνει πρωτεύουσα της, 429 εκατομμύρια σε μετρητά. Αυτά είναι αρκετά για να διατηρήσουν το στρατό αυτό για 1 έτος. 429 εκατομμύρια σε μετρητά. Εκτός των άλλων. Εκτός τα πετρέλαια που θα πούμε παρακάτω πως περνάνε αγωγή και ποιον αγωγό κόψανε και ποιον αφήσανε. Και περνάει πετρέλαιο μέχρι το Τσεϊχάν. Λοιπόν, αυτή είναι η κατάσταση μέχρι στιγμής και φυσικά δεν θα φτάσουν στη Βαγδάτη και φυσικά πίσω είναι οι Αμερικανοί με τις Σαουδάραβες. Και βέβαια δεν υπάρχει πρόθεση των Αμερικανών να στείλουν αεροπλάνα κλπ. Αυτά τα λένε, υπάρχει μια μερίδα των Αμερικανών που τα λένε επίτηδες έτσι για να θολώνουν τα νερά. Οι Αμερικανοί επιτρέπουν να γίνει αυτό το πράγμα και όχι μόνο Αμερικανοί, και οι Ισραηλινοί είναι πίσω που ευνοούν την δημιουργία κράτους του Κουρδιστάν, που έχουν ιδιαίτερες σχέσεις, έτσι, να το πούμε και αυτό, μυστικές, και είναι πίσω από τους Κούρδους, οι Σαουδάραβες και οι Γάλλοι. Για τους λόγους που δεν έχει προχωρήσει παρά τις πιέσεις, τουλάχιστον στην δημοσίευση που ασκεί η Αμερικανική διπλωματία στο Ισραήλ, να αποκαταστήσει τη σχέση με την Τουρκία και η Τουρκία τη δρά, πιστεύω είναι το κουρδικό. Οι Κούρδοι και οι σχέσεις που έχει το Ισραήλ με τους Κούρδους, με το Κουρδιστάν βασικά, με τον Μπαρζανί, αλλά βεβαίως αυτό ακούστε να σου πω. Εγώ πιστεύω ότι αν ανακηρυχθεί, που το βλέπω να ανακηρύσσεται το Κουρδιστάν υπό τον Μπαρζανί, δηλαδή την ηγεσία του Μπαρζανί στο Ιράκ, έτσι να έχουμε το Κουρδιστάν του Ιράκ, σε βάθος χρόνου, πενταετίας, θα έχουμε και τους Κούρδους της Συρίας και τους Κούρδους της Τουρκίας, νοτιοανατολική Τουρκία, την Γεμπαγύρ κτλ. Αλλά και τους Κούρδους του Ιράν να έχουν ένα ενιαίο κράτος. Αυτό δεν το κοιτώνουμε. Αλλά αυτό θα έχει σεισμικές
δονήσεις στο καθεστώς της Τουρκίας, όποιο και να είναι το καθεστώς της Τουρκίας. Εννοείται και μάλιστα λένε ότι το ότι συλλάβανε εχμαλώτους στη Μοσούλη και λοιπά Τούρκους είναι να μην αντιδράσει η Τουρκία στους σχεδιασμούς αυτούς. Γιατί βλέπουν η Τουρκία ότι παρά το ότι τους υποσχεθήκανε μερικά δεν θα γίνει το Κουρδιστάν και δεν θα περιλάβει περιοχή μέσα της Τουρκίας, θα γίνει τελικά. Δεν μπορεί να μην γίνει. Αλλά να προχωρήσουν να πω κάτι, ας πούμε, το οποίο είναι σημαντικό που βρίσκουν και τα όπλα και λοιπά. Όλα έρχονται από την Τουρκία. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Το Μάιο, οι Φεϊζάν αγοράσαν από την Ουκρανία, πώς συνδέονται τα αυτά, ένα εργοστάσιο όπλων. Αποθέματα βαρέων όπλων μεταφέρθηκαν από την Ουκρανία στην Τουρκία και με την επιτήρηση, επίβλεψη της ΜΙΤ, μπήκαν σε τρένα κλπ. Με την μυστική υπηρεσία της Τουρκίας. Μπήκαν λοιπόν στη Συρία και δοθήκανε στο ΙΚΙΛ. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε τι είναι όλο αυτό. Λοιπόν, να πω για την ανθρωπογεωγραφία της μετά την μετά να κάνουμε ένα γύρο και να ποιοι είναι αυτοί, να δούμε την ανθρωπογεωγραφία τους. Μπορώ να το πω. Δύο κουβέντες. Να πούμε μόνο τους. Η πρώτη είναι νοσταλγοί του Σαντάμ, παλιοί μπαθιστές, αξιωματικοί κλπ. Που συμμετέχουν πάλι εκεί μέσα. Άλλη κατηγορία είναι αδελφοί μουσουλμάνοι που αναφέρθηκε προηγουμένως. Λοιπόν, μπορώ να σας πω και τα ονόματα ποιοι είναι αυτοί. Είναι σουνιτικά οπλισμένα γκροπούσκουλα που έχουν στην περιοχή, βρήθη η περιοχή, και οι φύλαρχοι των επαναστατικών συμβουλίων που πάλι βρήθη η περιοχή και στη Συρία και στο Ιράκ από τέτοιους, ας πούμε. Αυτά είναι η ανθρωπογεωγραφία του ΙΚΙΛ. Εκεί μπορούμε να πούμε και ονόματα και περισσότερα πράγματα κλπ. Από το εξής τώρα. Πρώτον, Χρήστο, η Τουρκία, μάλλον οι Κούρδοι ως έμβριο κράτος στο Ερμπίλ και στη Σουλαμανία, στο Ντοχούκ, ασφαλώς στο βόρειο Ιράκ, όταν μιλάω για βόρειο 36ου γεωγραφικού παραλλήλου, για να είμαι σαφής, μπορούν να το κάνουν. Τώρα, αν αυτή τη στιγμή αρχίσουν εσωτερικά προβλήματα με την Τουρκία, είναι λίγο δύσκολο. Η Τουρκία είναι χώρα μέλος του ΝΑΤΟ και δεν έχει διδαχτεί μέχρι τώρα το ΝΑΤΟ στα 65 χρόνια του, πώς είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή να φύγει κομμάτι επικρατείας του ΝΑΤΟ και να γίνει ανεξάρτητος. Δεν γίνει ποτέ. Το ΝΑΤΟ παίρνει κράτη και μπαίνουν μέσα στο ΝΑΤΟ. Άρα, αυτή να σκοτεί και να φύγει Κουρδιστάν της Τουρκίας και να κολλήσει με τους Κούρδους στο βόρειο Ιράκ, τα βλέπω λίγο δύσκολα. Σε βάθος χρόνου τουλάχιστον 10 χρόνων δεν θέλω να κάνω παραπάνω εκτίμηση. Είναι λίγο δύσκολο. Δηλαδή, δεν είναι διάσπαστη χώρα μέρος του ΝΑΤΟ. Δηλαδή, αν τη χώρα πάνε να κάνουν κάτι, την Τουρκία την αμήνεται το ΝΑΤΟ. Και το ΝΑΤΟ είναι αυτή τη στιγμή. Σε αυτό δεν έχει άδικο. Μέχρι τώρα ισχύει αυτό που λες. Αλλά από την άλλη. Αυτό ισχύει. Τώρα, το δεύτερο. Οι επιχειρήσεις αυτή τη στιγμή αυτές του ΙΣΙΛ. Αν πάμε ιστορικά, θα πάμε στο 2006. Όλα το 2006 ξεκίνησαν. Αμπού Μουσά Ζαρκάουι, από τη Ζάρκα της Ιορδανίας. Αυτός ήταν ο πρώτος, ο οποίος ήταν ο πατέρας αυτού που είναι τώρα η ΣΥΣ και τα λοιπά, η ΚΙΛ. Αυτός το 2006 ξεκίνησε με την Αλκάιντα στις δύο ποταμούς, δηλαδή στην Εφράτη και Τίγρη, την Αλκάιντα στη Μεσοποταμία. Και ήταν αυτός ο οποίος στην αρχή έδωσε το OK ότι δέχομαι τον Μπιν Λάντεν ως αρχηγό της Αλκάιντα, αλλά αργότερα παραξηγήθηκε ο ίδιος με τον Ζαουάχρη, μετά τον Μπιν Λάντεν, τη δολοφονία Μπιν Λάντεν, τον διάδοχο, και υπήρξε παραξήγηση. Γι' αυτό και το ΙΚΙΛ αυτή τη στιγμή δεν δέχεται αυτούς τους ηγέτες της Αλκάιντα που είναι στη γραμμή Πακιστάν-Αφγανιστάν, δηλαδή Ζαουάχρη και λοιποί, και έχει μια δικιά του αντίληψη ότι εμείς θα κινηθούμε διαφορετικά από την κεντρογενή Αλκάιντα, αυτή που είναι στα σύνορα Πακιστάν-Αφγανιστάν, δηλαδή τους διαδόχους του Μπιν Λάντεν. Αυτό είναι σημαντικό να το ξεκαθαρίσουμε. Γι' αυτό και η Αλνούσρα, ο Ζαουάχρη, σε μήνυμα που έστειλε στις αρχές του Απριλίου, είπε: εγώ την Αλνούσρα δέχομαι και όχι αυτούς εδώ οι οποίοι καταλάβαν τώρα και προχωρήσαν στο Ιράκ με το ΙΣΙΛ, το ΙΚΙΛ, αυτό το περιβόητο. Δύο αυτό. Τρία. Το 2006 έως το 2008 θα θυμάστε ότι ο πρόεδρος Μπούς ζήτησε από το Κογκρέσο την ενίσχυση με το περίφημη θεωρία του ΣΑΡΣ 130.000 άνδρες με σκοπό να ανακαταληφθούν οι σουνιτικές πόλεις στις επαρχίες Νινεβή, στην επαρχία Σαλαχοντίν, στην επαρχία Αναμπάρ και στην επαρχία Ντιγιάλα, να τις ανακαταλάβουν γιατί είχαν πάρει αυτοί οι προγενέστεροι του ΙΣΙΛ. Τέτοιοι ήταν αυτοί όλοι. Τότε, επειδή υπήρχε Αμερικανικό στρατός, Αμερικανική αεροπορία, πεζοναύτες, όλοι αυτοί μπλεχτήκαν μέσα, είχαν μια πολιτική καλή. Στους Σουνίτες, με την περίφημη θεωρία της Σάουα, οι ομάδες των Σουνιτών πήγανε και ενιστήσαν τους Αμερικανούς και ανακαταληφθήκαν οι πόλεις. Αυτό δεν μπορεί να το κάνει ο Μαλίκη. Αυτή τη στιγμή ο Μαλίκη το μόνο που μπορεί να κάνει, για να κλείσω, είναι αυτή τη στιγμή να κάνει άμυνα Βαγδάτης. Ή τουλάχιστον από τη Βαγδάτη και κάτω που είναι σιητικός ο χώρος, μέχρι την Αλμπάστρα ή μέχρι την Ασσυρία ή μέχρι την Καρμπάλα ή την Ατζάφ που είναι τα σιητικά τεμένη. Αυτό μπορεί να το κάνει. Δεν φτάνουν εκεί. Δεν πάνε. Τη Βαγδάτη δεν χτυπάνε ευθύς εξ αρχής. Υπάρχει όμως η θεωρία των 5 belts που λέγεται, η οποία δεν τη ξέρει ο κόσμος. Το 5 belts είναι η θεωρία των 5 ζωνών.
αυτούς ενδιαφέρει το Τικρίτ. Δηλαδή να καταλάβουν τη Μουσούλη σίγουρα, αλλά και το Τικρίτ για να το κρατήσουν. Και κρατάνε και τις βάσεις κάτω σε Φαλούτζα, Ραμάντι, Μπακούπα κτλ. Οι οποίες είναι, πώς να το πω, οι πηγές των φυλών των Σουνιτικών και ακόμα και οι Τικρίτοι, Σουνίτες ήταν του Σαντάμ Χουσέιν, γιατί το Τικρίτ, μην ξεχνάμε, ήταν η γενέτερα του Σαντάμ Χουσέιν. Τώρα, και το τελευταίο που θέλω να πω είναι το εξής. Εγώ θα διαφωνήσω ότι δεν υπάρχουν Αμερικανοί και Γάλλοι αξιωματικοί μέσα στο ΙΚΙΛ. Μην ήταν τέτοια πράγματα. Φοβερά αυτά. Είναι επικίνδυνα. Λοιπόν, αυτά δεν υπάρχουν. Ο Τερίμι Ισάν τα γράφει αυτά, Θανάση. Εγώ τα λέω. Του είδα ως αξιωματικούς. Η Ισάν, επειδή τον ξέρω, είναι αναξιόπιστο άτομο. Έχετε την άποψή σου. Ζει στην περιοχή και τελείως αναξιόπιστο. Εγώ έχω πληροφορίες, ξέρεις, ας πούμε. Αυτοί που παλαιορθήκαν δηλώσαν στις τηλεοράσεις ότι ήταν αυτό. Να είναι Γάλλοι τζιχάντια ή Βρετανοί τζιχάντια, ναι. Ασφαλώς και υπάρχουν. Δεν μπορεί Αμερικανός αξιωματικός ή Καναδός αξιωματικός ή Γάλλος αξιωματικός να είναι αυτή τη στιγμή επικεφαλής του ΙΣΙΛ. Αυτά δεν γίνονται. Τζιχάντια ναι. Τζιχάντια Αμερικανοί ξέρω ναι. Γάλλοι τζιχάντια ναι. Βρετανοί τζιχάντια ναι. Δεν μπορεί όμως αυτή τη στιγμή αξιωματικοί του Αμερικανικού στρατού ή του Γαλλικού στρατού ή του Ιταλικού στρατού, δηλαδή στρατών που περάσαν από το Ιράκ, να είναι τέτοια. Να είναι αυτή τη στιγμή. Ο Μεϊσάν έχει έμονες ιδέες εναντίον της βασιλικής οικογένειας της Σαουδικής Αραβίας. Η βασιλική οικογένεια της Σαουδικής Αραβίας έχει ζητήσει να χτυπηθεί το ΙΚΙΛ και το ΙΣΙΛ. Τώρα, αν αυτή τη στιγμή πλούσιοι στον κόλπο, είτε στη Μανάμα, είτε στο Ντουμπάι, είτε στο Αμπουντάμπι, είτε στην Τόχα, είτε στο Ομάν, δίνουν donations, δωρεές υπέρ αυτών των αθλίων εκεί μέσα, αυτό πιστεύω εγώ. Το πιστεύω ότι πάνε μέσω της θεωρίας του Χαβάλα, τα ξέρετε ο φίλος, και πώς ακριβώς πηγαίνουν με τραπεζικούς λογαριασμούς. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι λίγο ξεκάθαρα αυτά το Μεϊσάν. Και καλά και να βρει την πηγή. Το Χαβάλα είναι τραπεζικό σύστημα, το οποίο αυτή τη στιγμή διευκολύνει για να πηγαίνουν σε περίεργους λογαριασμούς. Η Αράμκο που έχει τα πετρέλαια και κλέβουν τα πετρέλαια του Ιράκ, τα έχει Σαουδική Αραβία, από εκεί πάνε τα λεφτά. Ενώ η Mobile Action είναι από τη Συρία. Γιάννη, αυτές είναι ο Μεϊσάν είναι ένα αξιόπιστο άτομο. Το Μεϊσάν επικαλούνται μονίμως η Russia Today και ορισμένοι άλλοι οι οποίοι θέλουν να κάνουν προπαγάνδα αντιδυτική. Αυτή τη στιγμή δεν θα υποστηρίξω τους Αμερικανούς ότι είναι εμπλεγμένοι. Είναι εμπλεγμένοι γιατί κάνανε και λάθος στο Ιράκ. Ήταν άθλια η ενέργεια των Αμερικανών. Πολύ σωστά το είπε για τον Πολ Μπρέμερ. Πολύ σωστά τα είπε. Ο Πολ Μπρέμερ ήταν καταστροφή οι Αμερικανοί για το Ιράκ. Καταστροφή ήταν και ούτε το στρατό δεν φτιάξαν. Ορίστε η ξεφτύλα των Ιρακινών. Ορίστε η ξεφτύλα των Ιρακινών. Α είναι στρατός αυτός ο Ιρακινός. Αυτός είναι τρίπη μες στη Μουσουλή και στο Τικρίτ εντός δευτερολέπτου. Πετάγανε τις στολές και πετάγανε τα πάντα ψή και φύγανε και τρέχανε αρωνάρων. 79 τάγματα από τα 243. 14 μερικές του Ιράκ πήγαν περίπατο. Δεν είναι στρατός αυτός. Άρα αυτοί οι Αμερικανοί που τους εκπαιδεύσαν καλά. Εκεί τους κατηγορώ τους Αμερικανούς χιλιάδες φορές. Σε αυτό φταίνε. Ότι εισβάλλαν στο Ιράκ δεν φταίνε. Αλλά αυτή τη στιγμή το θέμα δεν είναι το πέρα. Για την Αραβική Άνοιξη που διήλυσαν άλλες χώρες. Δεν φταίνε οι Αμερικανοί. Στο Ιράκ δεν υπήρξε Αραβική Άνοιξη. Στο Ιράκ δεν υπήρξε Αραβική Άνοιξη. Έτσι, στο Ιράκ υπήρξε εισβολή. Η Αραβική Άνοιξη το 2011. Λοιπόν, αλλά το θέμα είναι το εξής, ότι για να εξηγήσω, ότι όπως έχουν εξελιχθεί τα πράγματα στην προηγούμενη περίπτωση, είναι ανεξέλεγκτη η κατάσταση ότι μέσα στο ΙΣΙΛ υπάρχουν και τζιχαντιστές Τσετσένοι. Δηλαδή ευνηδιαστήκαν οι Αμερικανοί. Εγώ φυσικά θα σα πω το εξής. Γιατί απελευθερώσανε το Μπαγντάτι. Ο Μπαγντάτι, και στον Γκουαντάναμο ο Ομπάμα είχε πει ότι έπρεπε να κλείσει. Και κακώς δεν το έκλεισε. Την ναυτική βάση στην Κούβα, όπου ήταν όλοι αυτοί. Συμφωνώ σε αυτό. Το δημοκρατικό έπρεπε να κλείσει. Ο Μπαγντάτι μαζί με ορισμένους άλλους και στο παρελθόν και ο Αλίμπη. Γιατί τον άφησαν τον Μπαγντάτι. Και τους φέρναν πίσω, πήγαν σε κάποιες χώρες, μεταξύ των οποίων και η Αλβανία έχει πάρει 3 τζιχάντια φανατικούς. Παρακαλώ, έχει 3 τζιχάντια στους οποίους δώσαν αλβανικά διαβατήρια, οι οποίοι αυτή τη στιγμή παίζουν ένα περίεργο ρόλο. Αλλά από εκεί πέρα τώρα, γιατί του απελευθερώσαν τότε το 2009-2010 είναι μεγάλο θέμα συζήτησης. Να πω κάτι που εκπαιδεύονται οι τρομοκράτες, να σου πω τα στρατόπεδα και να μου πεις σε ποιες χώρες είναι αυτές. Λοιπόν, θα σου τα διαβάσω ακριβώς. Σε μόνιμα στρατόπεδα της Αλ-Κάιντα. Γιατί βγήκε ο Ομπάμα και εκεί στο West Point και κήρυξε τον πόλεμο κατά της, πριν από κάνα 2 μήνες. Αυτή την περίφημη ομιλία που έκανε στο West Point. Προμηνός, ας πούμε κλπ. Και είπε ο εχθρός μας δεν είναι Ρωσία πλέον τώρα, είναι παρόλο που είχε πάρει την Κριμαία. Είναι λέει τρομοκρατία. Γύρισε αυτά που είπε ο Μπούς προηγουμένως. Λοιπόν, μόνιμα στρατόπεδα της Αλ-Κάιντα βρίσκονται στη Λιβική έρημο. Χώρα που κατέχεται από τον ΝΑΤΟ, Θανάση. Η Λιβύη δεν κατέχεται από τον ΝΑΤΟ. Τι κατέχεται, δεν λέει αυτό εννοώ δηλαδή. 3 άλλα στρατόπεδα της Αλ-Κάιντα είναι κατεστημένοι. Στη Σανλιούρφα, Οσμανίγη και Καραμάν. Ξέρετε πού είναι αυτά, στην Τουρκία. Χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Τώρα πλάκα κάνουμε, δεν ξέρουν οι Αμερικανοί που μας γίνεται. Μόνιμα στρατόπεδα. Μόνιμα στρατόπεδα αυτά μέσα. Η Τουρκία έπαιξε το ρόλο στο θέμα του Ιράκ και της Συρίας. Η Τουρκία θα το πληρώσει να το θυμηθεί στο Πακιστάν με τους Ταλιμπάν.
Το Πακιστάν βοηθούσε του Ταλιμπάν και η Τουρκία στην όριο γραμμή, δεν ξέρω αν θα το πληρώσει, έπαιξε ένα πολύ βρώμικο ρόλο η Τουρκία εξαιτία του ότι υποστήριζε στη Συρία δεν έπαιξε βρώμικο ρόλο. Με τα χρήματα του Κατάρ, του Εμιράτου, δόθηκαν κεφάλαια μέσω πράσινο χρήμα, να το πω έτσι, όπως το λένε οι Τούρκοι σε αυτά, στα σαλαφιστικά μέτωπα και ακραία μέτωπα της Αλνούσα, ενώ στην Ιορδανία είναι οι μη σαλαφιστές, οι μη ακραίοι Ισλαμιστές αντάρτες, οι οποίοι υποστηρίζουν το Ιορδανικό καθεστώς από τη CIA για τους Αμερικάνους και το δέχομαι. Και είναι κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ. Αλλά η Τουρκία και το Κατάρ έχουν εμπλοκή ασφαλώς σε υποστήριξη ακραίων στοιχείων στη Συρία. Δεν το συζητάω. Ποιος δεν έχει, δεν έχει Σαουδική Αραβία και Αμερική, δηλαδή. Η Σαουδική Αραβία στη Βόρεια Συρία δεν έχει. Η Σαουδική Αραβία και η Ιορδανία, Γιάννη, έχουν στην περιοχή της Νταρά, στη νότια Συρία, στα σύνορα με την Ιορδανία, όπου υπάρχουν πάρα πολλοί προσφυγικά στρατόπεδα. Λοιπόν, να πούμε κάτι. Να σα ρωτήσω. Επειδή αναφέρετε το όνομα Νταρά, είμαι από εκεί, να ξέρετε. Άρα λοιπόν να ξέρετε πολύ καλά. Απλώς να ρωτήσω κάτι και αμέσως έχετε το λόγο. Πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Να ρωτήσω κάτι. Κοιτάξτε, πριν τα γεγονότα της Συρίας, έτσι, είχαμε τα γεγονότα στη Λιβύη, όπου Γάλλοι κυρίως, αλλά Βρετανοί και Αμερικανοί δευτερευόντως τι κάνανε, ανέτρεψαν τον Καντάφη και υποτίθεται ότι θα γινόταν ένα σύγχρονο δημοκρατικό κράτος και τώρα έχει γίνει χαμός. Είναι ένας εμφύλιος πόλεμος μεταξύ των φυλών. Είναι 42 φυλές νομίζω. 140. Η οποία η μία σφάζει την άλλη. Έτσι. Υπάρχει πλήρης αναρχία στη Λιβύη αυτή τη στιγμή, η οποία έχει τα καλύτερα ποιοτικώς πετρέλαια του κόσμου ενδεχομένως. Μετά λοιπόν ακολουθεί η Συρία. Είναι πολλοί εκείνοι οι οποίοι λένε ότι η ήπια στάση της Δύσης, ειδικά των Αμερικανών στη Συρία, ήταν εκείνη που απέτρεψε μάλλον την ανατροπή του Άσαντ. Διότι αν είχε ανατραπεί ο Άσαντ, δηλαδή ήταν πιο δυναμική παρέμβαση της Δύσης, θα είχαμε ανατροπή του Άσαντ, άρα θα είχε αποφευχθεί το σημερινό. Αλλά, υπάρχει ένα αλλά. Ζητούσανε να ανατραπεί ο Άσαντ με την ενίσχυση των Αμερικανών βασικά και των Ευρωπαίων και αυτοί, οι Αμερικανοί, οι Δυτικοί, να πολεμήσουν πλάι-πλάι με παρακλάδια της Αλ-Κάιντα εναντίον του Άσαντ. Παραλογισμός. Και δεν έγινε αυτό το πράγμα. Και επειδή δεν έγινε αυτό το πράγμα, έχουμε σημαντικές νίκες του Άσαντ. Είχατε προβλέψει, νομίζω ότι θα ανατραπεί ο Άσαντ, δεν έχει ανατραπεί όμως ακόμα. Δεν έχει ανατραπεί και δεν ξέρω, εγώ δεν βλέπω να ανατρέπεται. Έχουμε βέβαιος. Και βλέπω λοιπόν τον Άσαντ να είναι εκεί και βλέπω όμως η κρίση, η αποσταθεροποίηση να γενικεύεται σε ολόκληρη την περιοχή. Είτε από τη δράση της ISI, δηλαδή της ΚΙΛ, είτε ενδεχομένως και άλλων τζιχαντιστών γενικότερα. Πάμε δηλαδή, θα έλεγα, για μια γενικότερη αποσταθεροποίηση της περιοχής, αλλαγή σχετισμών ισχύως, ανατροπές, συμμαχίες ανατρέπονται, διότι δεν κατορθώθηκε να έχουμε αλλαγή του Άσαντ ή αν θέλετε γιατί απέτυχε εκτρά, εδώ είναι το θέμα, η Αραβική Άνοιξη. Η Αραβική Άνοιξη έγινε γρήγορα αραβικός χειμώνας. Εφιάλτης λέω εγώ. Εφιάλτης. Λοιπόν, δεν ξέρω, σε αυτά θέλετε να πείτε κάτι. Έχω πάρα πολλά, αλλά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Πρώτον, οι Σάουδο Άραβες πραγματικά θέλουν να παραδειγματίσουν τον αραβικό λαό στη Συρία. Για να μην επεκταθεί η Αραβική Άνοιξη σε άλλες χώρες. Δηλαδή, ο τελευταίος σταθμός της Αραβικής Άνοιξης θέλουν να τελειώσει στη Συρία. Αλλά πριν να κλείσει, θέλουν να παραδειγματίζουν τους λαούς αυτούς. Δική μου παρατήρηση. Δεύτερον, ορθώς το ανέφερε ο κύριος Σοντρούγας σχετικά με τα Αλ-Κάιντα. Είναι νέα δεδομένα, θα πρέπει να μελετηθούν από την αρχή από τα ερευνητικά κέντρα. Ότι πια η μετρική Αλ-Κάιντα έχει μείνει πια στο περιθώριο. Φυτρώνει νέες δυνάμεις. Ο Αλ-Μπαγδάδι δεν υπακούει πια, δεν αναγνωρίζει καν την Αλ-Κάιντα. Το είπε, υπάρχει η δήλωση, αν θέλετε, μπορώ να τη στείλω. Αν επιτρέπετε, εχθές νομίζω υπογράφει μια συμφωνία να αλληλοβοηθούνται Αλ-Νούσρα και η ΚΙΛ. Εχθές έγινε αυτό. Την Αλ-Κάιντα στο Αφγανιστάν. Όχι για το Αφγανιστάν, εγώ λέω για τη Συρία κλπ. Δηλαδή και υπάρχει ελεύθερη διέλευση των μέλων. Θα σας το εξηγήσω. Έχω γράψει εγώ με τον κύριο Κυριακίδη ένα άρθρο στο Foreign Affairs του Greek Department τι ισχύει και τι δεν ισχύει στη Συρία. Και αναφερθήκαμε πραγματικά το Νοέμβριο για τις σχέσεις Ασαντ-Αλ-Κάιντα. Μια θεωρία δική μας. Και πραγματικά μετά από 3 μήνες βγαίνει το Wall Street Journal. Daily Graph του Λονδίνου και το CNN επιβεβαιώνουν αυτά που γράψαμε. Σχέσεις Ασαντ-Αλ-Κάιντα. Δηλαδή υπάρχει μια απάντηση για κάθε γεγονός.
θυμάστε πώς ιδρύθηκε, ας πούμε, το Islamic State, αυτή η ακραία οργάνωση στη Συρία? Το 2013, η Ανούστρα πιο πριν. Πρώτον, το 90% των μαχητών του Islamic State είναι ξένοι. Το 90% του Ανούστρα είναι Σύριοι. Ναι. Είναι Σύριοι. Άρα στο Ισίλ είναι μέσα Τσετσένοι, είναι Λίβοι που έχουν έρθει, είναι Μαροκινοί, είναι Γάλλοι. Από 70 χώρες. 78 χώρες. 78 χώρες, σωστό. Δεν θα διαφωνούμε στις 70 και 60 είναι πολλές χώρες. Απλούστατα, ας πούμε, το King College στο Λονδίνο λέει ότι είναι 11.000. Το Ινστιτούτο της Ουάσιγκτον λέει ότι είναι 9.000. Δεν θα κολλήσουμε πολύ στους άνθρωπους. Πάνω κάτω έτσι είναι. Έχω διαβάσει μέχρι 70.000 ότι είναι ξένοι. Υπερβολικό. Ναι, υπερβολικό το θεωρώ. Υπερβολικό, ξέρετε γιατί? Γιατί υπάρχει το Ισλαμικό μέτωπο που στηρίζεται μέχρι τώρα στο πεδίο από τη Σαουδική Αραβία. Αυτοί είναι 70.000 και παίρνουν κανονικά κονδύλια από τη Σαουδική Αραβία. Αυτοί είναι επιβεβαιών. Αλλά σχετικά, επειδή μου είχατε πει ότι οι Αμερικάνοι στηρίζουν το Ισλαμικό κράτος, εγώ λιγάκι έχω μια διαφορετική άποψη, αν μου επιτρέπετε. Διότι ο πρώτος στόχος αυτών των ακραίων, να ξέρετε ότι είναι το Ισραήλ. Εάν οι Αμερικάνοι στήριζαν αυτούς, σημαίνει δρούν εναντίον του Ισραήλ, γεγονός που προσωπικά. Θα μου επιτρέψετε να πω κάτι. Ναι. Επειδή έχω ζήσει στο Ισραήλ, άμα δείτε τους Ισραηλινούς να παθαίνουν αφωνία και να μην μιλάνε τίποτε, να ξέρεις ότι συμφωνούν. Εδώ δεν μιλήσανε και δεν είπαν τίποτε, όπως και στη Συρία τόσο καιρό. Αυτό τι σημαίνει? Εγώ κατά την άποψή μου, από την κατάσταση αυτή ευνοείται Αμερική, Σαουδική Αραβία και Ισραήλ. Ποιοι χάνουνε? Χάνει η Τουρκία, αυτή την κατάσταση που δημιουργείται. Χάνει η Τουρκία, χάνει η Μεγάλη Βρετανία, χάνει η Κίνα που έπαιρνε πολύ πετρέλαιο από το Ιράκ. Λοιπόν, αυτή είναι η μεγάλη χαμένη. Να σας πω, μέσα στην Συριακή αντιπολίτευση, κάθε κράτος, μέχρι και το Ιράν, έχει μια κλίκα δική του. Η Σαουδική Αραβία στο εθνικό συνασπισμό έχει ανθρώπους. Αυτή διόρισε τον Αλ-Τζάρμπα. Το Κατάρ διόρισε το προηγούμενο. Τώρα θα πει ο Αλ-Τζάρμπα, θα έρθει ο Χιτζάμπ, ο πρώην πρωθυπουργός της Συρίας που αποσχίστηκε, στηρίζεται από το Κατάρ. Δηλαδή παίζονται πολλά παιχνίδια, κυρίως στην αντιπολίτευση του εξωτερικού. Απλά ήθελα να σας πω πώς ιδρύθηκε αυτό στη Συρία. Αν θυμάστε πώς απελευθερώθηκαν 1.000 άτομα μέλη της Αλ-Κάιντα από το Ιράκ και ήρθαν στη Συρία, ήρθαν με λεωφορεία της Ιρακινής κυβέρνησης μέσα στη Συρία. Και δεύτερη μέρα ιδρύθηκε αυτό, ανακοινώθηκε ότι ιδρύθηκε και μέσα σε 2 μήνες κατάλαβαν τον νομό Αράκα στη Συρία. Εκεί είναι η έδρα τους μέσα στη Συρία. Λοιπόν, εδώ όμως να σας διακόψω υποχρεωτικά, γιατί θα πάμε για ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Αμέσως μετά έχετε το λόγο να συνεχίσετε και να ολοκληρώσετε την τοποθέτησή σας. Το λόγο του Ιράν να πιάσουμε λίγο. Και αμέσως μετά, ό,τι θέλετε. Απλώς θέλω να πω και στους φίλους τηλεθεατές που μας ακούν ότι μπορούν από εδώ και μετά να μας δίνουν τη χαρά να τους ακούσουμε, να επικοινωνήσουν μαζί μας στο 211 18 60 001. Πάμε για διάλειμμα και επανερχόμαστε. Το νούμερο 13 παρακαλώ μπορεί να περάσει για live streaming. Το 13 επαναλαμβάνω. Το νούμερο 14 παρακαλώ για downloading. Όπα. Το 13 βρε παιδιά. Το 13. Εδώ είμαι. Μια στιγμή πετάχτηκε.